Ο Σύλλογος Κρητών Μενιδίου Αττικής εδώ και 5 χρόνια έχει δημιουργήσει μια μοναδική συλλογή από παλιά αντικείμενα που χρησιμοποίησαν στην καθημερινότητά τους οι Κρήτες. Ένα ξεχωριστό λαογραφικό μουσείο με έμφαση στην αγροτική ζωή. Στο πολιτιστικό κέντρο του Συλλόγου Κρητών στο Μενίδιο Αττικής, τα κρητικόπουλα μαθαίνουν την παράδοση του τόπου τους. Ερχόμαστε εδώ γιατί μαθαίνουμε κρητικούς χορούς, θέλοντας να κρατήσουμε την παράδοση, γιατί η παράδοση είναι το παρελθόν και το μέλλον μας. Ερχόμαστε εδώ πέρα και μαθαίνουμε κρητικούς χορούς και κρητική λύρα. Θέλουμε να συνεχίσουμε την παράδοση. Είμαι από το Λασίθι, από την Ιεράπετρα, από το χωριό Γδόχια. Στο ίδιο κτίριο στεγάζεται και ένα εξαιρετικό λαογραφικό μουσείο. Μια συλλογή από αντικείμενα της καθημερινής ζωής των Κρητών που μάζεψαν τα μέλη του συλλόγου για να θυμούνται οι παλαιοί και να μαθαίνουν οι νεότεροι. Ο σοφράς ήταν ένα αντικείμενο το οποίο χρησιμοποιούσαν οι γυναίκες στην παλιά Κρήτη. Για ποιο λόγο? Εδώ αγίγανε το φύλλο και κάνανε τσιπίτες. Γιατί δεν είχαμε πράγμα να φάμε και μόνο πίτες τρώγαμε. Αφού και τραπέζι δεν είχαμε να φάμε, τρώγαμε όλοι μαζί γύρω-γύρω με το σοφρά. Καθόμαστε ή κάμε ή σε σκαμνάκια. Πιάτα τα πύληνα, τότε δεν είχαμε μόνο πύληνα, γιατί η Κρήτη έχει μεγάλη παράδοση στον πυλό, στην αγιοπλαστική. Οι οικογένειες τότε ήταν πολυπληθείς. Κάθε ένας είχε από 5-6-7 κοπέλια. Η σκάφη λοιπόν για τη γυναίκα ήταν το κάτι άλλο. Νερό στα σπίτια δεν υπήρχαν. Υπήρχαν λοιπόν στο κάθε χωριό από 2-3 βρύσες ή στην κοινοτική μεγάλη βρύση την παλιά που υπήρχε. Εκεί πηγαίνανε οι γυναίκες και πλένανε τα ρούχα τους. Στο τζαγκάρικο. Το τζαγκάρικο τι είναι? Ήταν η εποχή που όλοι σχεδόν οι άντρες, σαν γεωργοί και σαν βοσκοί που ήτανε, έπρεπε να φοράνε κάτι δυνατό και σωστό στα πόδια τους για τα βουνά. Τι ήταν αυτό? Είναι τα λεγόμενα στιβάνια που φοράνε οι Κρητικοί. Οι μπότες, όπως λένε οι υπόλοιποι. Έπρεπε λοιπόν να πάμε στο τζαγκάρι να μας φτιάξει τα στιβάνια. Το δέρος γινόταν από όλη την οικογένεια μαζί. Θυμάμαι ότι πολλές φορές ολόκληρο και μήνα μέναμε εκτός του χωριού, μακριά, με σκοπό να θερήσουμε τα σιτηρά. Να τα φέρουμε στο αλόνι, να τα αλωνίσουμε, να μαζέψουμε τον καρπό. Ο καρπός λοιπόν αυτός αποθηκευόταν μόνο σε πιθάρια. Δεν υπήρχε τίποτα άλλο να μπει ο καρπός. Το πιθάρι στην Κρήτη ήταν το α και το ω. Δηλαδή και τα σιτηρά μπαίνανε μέσα στα πιθάρια και το λάδι μέσα στο πιθάρι και το κρασί μέσα στο πιθάρι και η ρακή μέσα στο πιθάρι. Όλα λοιπόν, ό,τι είχαμε και δεν είχαμε, αποθηκευόταν μέσα σε πιθάρια. Ήτανε γεωργός και συγχρόνως ήταν και βοσκός. Υπήρχαν τα μαντριά. Τα πρόβατα τα είχε ο άντρας, τα παιδιά πάντα βοηθάγαμε εκεί. Το μαλλί λοιπόν από τα πρόβατα έπρεπε να το δουλέψει η γυναίκα. Το έφερνε λοιπόν, το φέρναμε στο χωριό. Η γυναίκα το έπλαινε πάλι στις βρύσες που υπήρχαν με ζεστά νερά, να το καθαρίσει, να το ξάνει, δηλαδή να το απλώσει, να το κάνει κλωστή και να το μεταφέρει στο αργαλιό, που αργαλιό σπάνια βρισκόταν σπίτι να μην έχει το δικό του αργαλιό. Γιατί έπρεπε το αργαλιό, η ίδια η γυναίκα, η οικοδέσποινα και όσα θηλυκά κοπέλια είχε, έπρεπε να μάθουν αργαλιό, γιατί έπρεπε να φτιάξουν την πρίκα τους. Ένα ακόμα άλλο αντικείμενο του συλλόγου μας που την παράδοση της Κρήτης που υπάρχει είναι ο χειρόμυλος, το οποίο τον χρησιμοποιούσαμε τα παλιά χρόνια για να φτιάχνουμε τον ξινόχοντρο. Ο Σύλλογος οργανώνει κάθε χρονιά πολλές εκδηλώσεις και αναβιώνει σχεδόν όλα τα έθιμα της Κρήτης. Έτσι, τον Μάιο γίνεται η αναπαράσταση της κουράς των προβάτων, τον Ιούλιο το θέρος στο αλώνισμα, τον Ιούνιο ο κλείδωνας στο αμίλητο νερό, η γιορτή της Τσικουδιάς τον Οκτώβριο, ο τρίγος όπως γινόταν τα μινωικά χρόνια το Σεπτέμβριο. Μεγάλες προσπάθειες που πρέπει να στηρίζονται από την πολιτεία, γιατί η ιστορία και η παράδοσή μας είναι η παρακαταθήκη μας για το μέλλον.